Γεια σας, είμαι η Ντέμπη και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε αυτό εδώ το κρεβάτι το σκυριανό. Έχει προσθεθεί πλάτη από κρεβάτι, όπως βλέπετε, για να μπορεί να λειτουργήσει και ως καναπές αυτό το κρεβάτι. Πρέπει να καλύψουμε όλες τις τρύπες και να το κάνουμε να φαίνεται καινούριο. Είναι βαμμένο ήδη με ρυπουλίνη νερού και σε κάποια σημεία έχει φθαρεί όπως είναι φυσικό. Οπότε το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να φτιάξουμε το μείγμα μας με το σιδηρόστοκο. Είναι 2 συστατικών, ανακατεύω καλά το στόκο μου και γεμίζω όλες τις τρύπες. Πρέπει να δουλεύω γρήγορα γιατί ο σιδηρόστοκος στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα. Και τώρα πάμε στο τρίψιμο. Τρίβω πάρα πολύ καλά ακόμα και το σιδηρόστοκο. Θέλω όλα τα σημεία που έχουν αρχίσει και χαλάνε να τριφτούν όσο καλύτερα γίνεται. Εάν έχετε μηχάνημα που φυσάει, φυσιτήρα δηλαδή, μπορείτε να αφαιρέσετε με αυτόν τον τρόπο τη σκόνη, αλλιώς απομακρύνετε πάρα πολύ καλά τη σκόνη. Καθαρίζετε την επιφάνεια έτσι ώστε να είναι έτοιμη για βάψιμο. Ως αποτέλεσμα δεν θα δείτε πολύ μεγάλη διαφορά γιατί το χρώμα που θα χρησιμοποιήσω θα είναι το ίδιο με αυτό που ήταν ήδη βαμμένο, γιατί αυτό μου ταιριάζει στο χώρο μου. Θα βάψω πρώτα το κάτω μέρος του κρεβατιού και έχω επιλέξει το χρώμα κοιμωλίας βελιγράδι. Πινέλο θα χρειαστώ και φυσικά πάντα το σπρέι για να ψεκάζω με νερό. Εφαρμόζω την πρώτη στρώση . Βάφω προς κάθε κατεύθυνση και φυσικά στο πρώτο χέρι δεν θα έχω την επιθυμητή κάλυψη. Αυτό το αφήνω για τη δεύτερη στρώση. Αφού στεγνώσει πολύ καλά, περνάμε στη δεύτερη στρώση. Στα σημεία που είχαν τριφτεί πάρα πολύ, βλέπετε εδώ ότι έχει καλυφθεί τελείως το καφέ χρώμα, οπότε θα μείνουμε στις 2 στρώσεις, δεν θα χρειαστούμε και τρίτη. Δεν ξέρω πώς να το πω, είναι καναπές, είναι κρεβάτι, βασικά είναι κρεβάτι που το έκανα εγώ καναπέ, είναι έτοιμο βαμμένο. Θέλω να το τρίψω λίγο στις λεπτομέρειες που κάνει το σκάλισμα για να φανεί από κάτω το καφέ του, να φαίνεται λίγο φθαρμένο. Σαν να έχει τη φυσική φθορά του χρόνου. Αυτό το επιτυχάνουμε τρίβοντας μόνο στις γωνίες. Αφού έχω απομακρύνει τη σκόνη, περνάω στο σχεδόν τελικό στάδιο, το οποίο είναι το βερνίκωμα. Χρησιμοποιώ το υβριδικό βερνίκι, το οποίο το αραιώνω 1 προς 1 με νερό και εφαρμόζω σε όλη την επιφάνεια. Μία στρώση είναι αρκετή και αφού στεγνώσει πάρα πολύ καλά, περνάω στο κέρωμα για έξτρα προστασία και γιατί μου αρέσει το φινίρισμα που μου δίνει το κερί. Απλά εφαρμόζω σε όλη την επιφάνεια ξανά διάφανο κερί. Προαιρετικά θα μπορούσα να εφαρμόσω και έγχρωμο κερί σε κάποια σκαλίσματα που έχει, όμως στο δικό μου το χώρο δεν ταιριάζει, οπότε δεν θα το κάνω.
Αυτό ήταν το βιντεάκι μας για σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!